θέλετε, μία από τις περιπέτειες που ξέρετε είναι πάρα πολλές που έχετε ζήσει με τη σχολεία μας, μία που σας έχει μείνει. Υπάρχουν πολλές τέτοιες καταστάσεις. Μία πολύ σημαντική και για την οποία διέθεσα αρκετά χρόνια αγωνιζόμενος ήταν η δυσκολία λειτουργίας του σχολείου, διότι δεν υπήρχαν οι αίθουσες κατάλληλες στο κτίριο το κεντρικό που είστε εσείς σήμερα. Είχε επεκταθεί το σχολείο και χρησιμοποιούσαμε 11 τροχοαίθουσες. Οι μισές για το γυμνάσιο και οι μισές για το λύκειο. Λόγω κάποιου φυσικού φαινομένου ή δεν ήταν απλά κατάλληλο το κτίριο? Όχι, είχε επεκταθεί το σχολείο, είχε μεγαλώσει το σχολείο χωρίς να έχουν φροντίσει πριν μεγαλώσει το σχολείο να έχουν τις κατάλληλες αίθουσες. Είπαν λοιπόν, όπως πάντα σε πολλά πράγματα στην Ελλάδα, ας ξεκινήσουμε να τακτοποιήσουμε τα παιδιά τώρα, μια και μεγαλώνει το σχολείο σε τροχοαίθουσες για κάνα 2 χρόνια. Θα φτιάξουμε κτίριο στη συνέχεια και από το κάνα 2 χρόνια, από το 79-80 που μπήκαν οι τροχοαίθουσες, τα παιδιά έφυγαν τις τροχοαίθουσες αυτές και πήγαν σε κανονικό κτίριο το 2002. Πολλά χρόνια αργότερα, και το κτίριο αυτό είναι το ανατολικό, το οικοτροφείο. Το οικοτροφείο για να γίνει κτίριο χρειάστηκαν αγώνες τουλάχιστον 10 ετών. Αυτές είναι οι πιο σημαντικές στιγμές της ζωής μου, που τότε και με διπλή ιδιότητα του αντιπροέδρου και άλλοτε προέδρου του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, διότι τα παιδιά μου τελείωσαν από εκεί όλα τα χρόνια, κάναμε έναν αγώνα φοβερό επί μια δεκαετία για να γίνει τελικά αυτό το οικοτροφείο σχολείο και να φύγουν τροχοαίθουσες και να πάνε τα παιδιά μέσα. Αυτή ήταν μια πολύ σημαντική στιγμή για τη ζωή μου. Όπως επίσης και βέβαια μια άλλη πιο σημαντική ήταν, αν μπορώ να σας πω με λίγα λόγια. Έχουμε. Μπορείτε να μας πείτε για λίγα λεπτάκια. Από το 1991 που καταργήθηκε το οικοτροφείο, υπήρχε μια τάση από το ΙΓΕ να φύγουν τα σχολεία από εκεί. Και η τάση αυτή εκπληρώθηκε ένα πρωινό στο κλασικό λύκειο, όταν πήγαν οι καθηγητές και οι διευθυντές και οι μαθητές να κάνουν μάθημα πρωί-πρωί και βρήκαν τα πάντα πεταμένα έξω. Φωτογραφία των καθηγητών, τις τσάντες, τις καθηγήτριες, ό,τι είχαν μέσα, σακέτες κτλ. Τα βρήκαν όλα αυτά πεταμένα έξω. Το υλικό κτλ. Φαντάζομαι την αντίδρασή σας μόλις το είδατε αυτό. Τότε ήταν στον πύργο του Συγκρού. Που έχει ανακαινιστεί τώρα. Που ανακαινίστηκε, ναι. Υπάρχει και άγαλμα μάλιστα έξω από του Συγκρού, ναι. Λοιπόν, υπήρχε μια τάση να φύγουν τα σχολεία από εκεί. Αυτή η τάση, χωρίς να σας πω πολλές λεπτομέρειες και σας κουράσω, συνεχίστηκε εν συνεχεία το 1997, όταν το ΙΓΕ μίσθωσε στον Δήμο Μαρουσίου όλα τα κτίρια που στεγάζονται τα σχολεία, έτσι, αντί 72 εκατομμυρίων δραχμών τότε, το χρόνο, έτσι, και ο Δήμος Αμαρουσίου, το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Αμαρουσίου πήρε μια ομόφωνη απόφαση. Όλες οι παρατάξεις ενθουσιωδώς ψήφισαν υπέρ της αποφάσεως αυτής, να νοικιάσει ο Δήμος αντί 72 εκατομμυρίων το χώρο εκείνο, να προστατεύσει τα σχολεία ώστε να βρεθεί κάποιος άλλος χώρος εκτός του χώρου που είστε σήμερα. Πολύ καλά. Εν πάση περιπτώσει, με τη βοήθεια του τότε Προέδρου του Συλλόγου, του δικαστικού Ιωάννη Δαβίλα, που γνώριζε τις διαδικασίες όλες αυτές, υπήρχαν πολλές παρατυπίες σε όλη αυτή τη διαδικασία, που με μια αίτηση που κάναμε στο Υπουργείο Εσωτερικών διατυπώσαμε τις παρατυπίες που είχαν συμβεί, που είχαν λάβει υπόψη τους και πήραν αυτή την απόφαση, και ακυρώσαμε αυτή την ομόφωνη απόφαση. Και δεν νοικιάστηκαν τα κτίρια αυτά στο Δήμο και έβρεπε στα σχολεία. Μια απόφαση που έχει ωφελήσει πολλούς μαθητές. Αυτό το 1997. Ερχόμαστε τώρα το 1999, να δείτε τι αγώνας γίνεται. Το 1999 λοιπόν, που έχουν προκυθεί οι δικαστικές αποφάσεις του Εφετείου Αθηνών για την αλλαγή χρήσης του Ανατολικού, με αντιμέτωπους στο Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων και στο σχολείο, το Δήμο Μαρουσίου και το ΙΓΕ, αντιμέτωπος ενώ εμείς θέλαμε να μετατραπεί για αυτό το κτίριο, το οικοτροφείο, το οποίο ήταν ένα ερείπιο τότε, σε σχολείο για να φύγουν τροχοαίθουσες, το ΙΓΕ και ο Δήμος Αμαρουσίου με τους δικηγόρους τους στο Εφετείο, σε 5 δικαστικές τέτοιες αποφάσεις, δεν θέλανε να γίνει αυτό. Τελικά κερδίσαμε εμείς. Ερμήνευσε το Εφετείο Αθηνών την διαθήκη, ή μάλλον την θέληση της Ιφηγένειας Συγκρού, ότι αν ζούσε σήμερα θα ήθελε να το δει αυτό το κτίριο, να στεγάζει παιδιά να σπουδάζουν στα Ανάβρητα. Λοιπόν,
Και πάμε στο 99 που έχουμε περίπου τελειώσει τους δικαστικούς αγώνες και έρχονται οι σεισμοί. Τότε λοιπόν ήρθε μια απόφαση να φύγουν τα σχολεία, διότι τα κτίρια είναι επικίνδυνα. Τα κτίρια είναι επικίνδυνα τη στιγμή κατά την οποία λίγες μέρες πριν είχε περάσει η αντίστοιχη επιτροπή του Υπουργείου Παιδείας και είχε γνωματεύσει ότι τα κτίρια αυτά είναι κατάλληλα. Άρα δεν υπήρχε κάποιος λόγος να φύγουν οι μαθητές από το σχολείο. Εγώ από τη χαρά μου ότι τα κτίρια δεν είχαν απολύτως τίποτα, παρά μόνο ρογμές, τριχοειδείς ρογμές στο σοφά, όχι καν στο σκελετό, είχα πάρει αντίγραφο της εκθέσεως αυτής. Παρ' όλα αυτά όμως ο Δήμος Αμαρουσίου είχε σχέδιο μια άλλη έκθεση που έλεγε ότι είναι κατάλληλα. Άρα να φύγουν τα σχολεία και έρχεται η απόφαση λοιπόν να φύγουν να πάνε σε απογευματινή βάρδια στο 5ο Γυμνάσιο Αμαρουσίου και στο 6ο Λύκειο Αμαρουσίου. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο και για τα παιδιά θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο γιατί και φροντιστήριο και ό,τι είχαν. Αυτό σήμαινε αυτομάτως ο κατάδικης των σχολείων. Θέλανε σιγά σιγά να βγάλουν τα ανάβρητα από τη σχολική ζωή του Δήμου Αμαρουσίου. Εν πάση περιπτώσει πάλι με τη βοήθεια του κ. Δαβίλα, Γιάννη, ο οποίος ως δικαστικός ήξερε τη διαδικασία και με το αντίγραφο της εκθέσεως των εμπειρογνωμόνων κατορθώσαμε σε 2 μέρες με πολύ δύσκολο δικαστικό αγώνα να ακυρώσουμε την απόφαση την οποία είχε λάβει τότε η Νομαρχία Αθηνών που είχε στηριχθεί στην απόφαση του Δήμου Αμαρουσίου και να ανατρέψουμε τα πάντα και εν πάση περιπτώσει να γυρίσουμε σε 2 μέρες πίσω τα σχολεία. Ούτε καν είχαν πάει βέβαια, δεν λειτουργήσαν ούτε μια μέρα σε απογευματινή βάρδια στα σχολεία που είπα προηγουμένως, αλλά αρχίσαμε από την Δευτέρα που έπρεπε να κλείσουν τα σχολεία να μην λειτουργήσουν Δευτέρα και Τρίτη και να λειτουργήσουν Τετάρτη κανονικά στο κτίριο του Δήμου σήμερα. Άρα, με λίγα λόγια, σώσατε όχι μόνο εμάς, αλλά πάρα πολλούς μαθητές. Όλοι οι παράγοντες του σχολείου τότε. Όλοι, αλλά εντάξει. Έτυχε εγώ να έχω το αντίγραφο της εκθέσεως, διότι εγώ άνοιξα στο κλιμάκιο αυτό του ΟΣΚ και ενώπιον μου έγραψαν οι άνθρωποι και λέω παρακαλώ δώστε μου και εμένα αντίγραφο. Ναι. Αν δεν είχατε όμως εσείς αυτή την ιδέα να βγάλετε το αντίγραφο αυτή τη στιγμή, δεν ξέρουμε ποια τύχη θα είχε το σχολείο μας. Δεν μπορώ να σας πω. Ναι. Ωραία.